Αγαπητοί μας φίλοι και φίλες, σε αυτό το βίντεο θα σας δείξουμε πώς αξιοποιούμε τον καρπόν της κάπαρης, της καπαρκάς κυπριακά, το λεγόμενο αγκουράκι. Πώς το κάνουμε ξιδάτο, τουρσί. Αυτή φίλη μας είναι η καπαρκά, η κάπαρη, από την οποία στην αρχή παίρνουμε τους φρέσκους βλαστούς και τους κάνουμε τουρσί. Αργότερα παίρνουμε το κουτρούβιν, όπως το λέμε, είναι ο ανθός πριν ανθίσει και αυτός γίνεται ωραίο τουρσί. Και τέλος παίρνουμε τον καρπόν, αυτόν το αγκουράκι, έτσι το λέμε στην Κύπρο, επειδή φαίνεται σαν μικρό αγκουράκι και γίνεται εξαιρετικό ξιδάτο, τουρσί. Ενώ η Ελίζα και η Μαρία έφτιαχναν τυροπιτάκια και ελιοπιτάκια, ο φίλος μας ο Νίκος έκανε μία βόλτα στη γύρω περιοχή και μάζεψε μπόλικα αγκουράκια από τις καπαρκές. Έχουμε γεμίσει 2 κουβάδες. Η Ελίζα θα μας δείξει πώς θα τα φτιάξει ξιδάτα, τουρσί. Θα τους αλλάζει το νερό 1-2 φορές την ημέρα για 4-5 μέρες μέχρι να ξεπικρίσουν και μετά θα δούμε την υπόλοιπη διαδικασία. Και πάλι μαζί, αγαπημένες μου φίλες και φίλοι, σας χαιρετούμε και σας καλωσορίζουμε στο κανάλι μας. Σήμερα θα σας δείξω πώς κάνω ξιδάτα αγκουράκια. Είναι καρπί της καπαρκάς, της κάπαρης όπως τη λένε, ξιδάτα τουρσί. Έχω βίντεο πώς κάνω τους βλαστούς της καπαρκάς, ξιδάτους. Και τώρα θα κάνουμε και τα αγκουράκια της καπαρκάς. Θα τα πλύνουμε και θα τα βάλουμε σε έναν κουβά μαζί με νερό 1-2 φορές την ημέρα. Θα το αλλάσω για να μας ξεπικρίσουν. Θα γεμώσω το κουβά μου με νερό μέχρι πάνω. Πρέπει να τα καλύψεις με νερό. Ναι, να τα καλύψει με νερό και θα τα σκεπάσω από πάνω. Πρέπει να σκεπασμένο για να μην έχουν αλλίωση τα αγκουράκια μας. Κάθε μέρα θα αλλάσουμε το νερό τουλάχιστον 1 φορά την ημέρα να ξεπικρίσουν. Τα υλικά μας είναι το αλάτι μας, το λεμόνι και ξύδι. Αυτά και καλή μας όρεξη. Είναι πολύ απλά. Αλλά μες στις σαλάτες είναι το κάτι άλλο. Πάνω από τη σαλάτα είναι το κάτι άλλο. Και συνεχίζουμε, Μιχάλη, με το αγκουράκι του καπαρκού που θα το κάνουμε τουρσί ξιδάτο. Σήμερα είναι η 5η μέρα που το έχω σε νερό και φουσκώνει. Το άλλασα βέβαια 1-2 φορές την ημέρα για να ξεπικρίσει βασικά, όπως κάνουμε και το καπάρι. Και το κουτρούβι. Και το κουτρούβι. Τώρα ξέπλυνα την τελευταία φορά καλά, το έβαλα στο τρυπητό μου, στο σωλοτήρι μου και όπως αλατίζουμε το φαγητό και το λεμονιάζομαι, θα του βάλω το λεμόνι του για να μείνει ωραίο το χρώμα. Α, σου φέρω. Να πιάσει παντού το λεμόνι. Εμάς περίπου τούτο είναι περίπου 2 κιλά. 2 κιλά, περίπου 2 κιλά. Ένα μπούζι έτσι, 2 λεμονάκια. Και θα το αλατίσουμε με μαγειρικό, όχι χοντρό, αλάτι. Όπως κάναμε και το καπάρι. Να πιάσει παντού. Αν σας λιώσει κανένα θα το αφαιρέσετε. Μάλιστα. Θα λύσουμε έτσι καλά μαγιά για μας καλό. Τούτο είναι καπάρι που είσαι βλαστό. Ναι, είναι βλαστός καπάρι. Είναι απίθανο. Με λεμόνι και αλάτι μπορείς να το χάρεις. Τούτον όμως πρέπει να μπει στο ξύδι. Το αλάτι να το διατηρήσει, αλλά και για γεύση. Το λεμόνι για γεύση και για χρώμα. Να μείνει έτσι ωραίο. Το αλάτι όσο θέλουμε βάζουμε, θα πιάσει παντού βασικά. Και τώρα θα πάει στο Να τα ροχείο. αφήσω, Μιχάλη μου, να στραγγίξει έτσι. Να τα αφήσεις. Να τα φύγω και μετά θα προχωρήσουμε να το βάλουμε στο ξύδι.
Ωραία. Ξύδι με λεμόνι. Εγώ έτσι τα κάνω. Εντάξει, εξαρτάται στο ξύδι, Μιχάλη, τη δύναμη. Ναι, βέβαια. Ένα δούσι. Εμένα το ξύδι είναι 1/1. Δηλαδή, Το αραιώνεις. Το αραιώνω το ξύδι του, διότι δοκίμασα το κι άλλη φορά και είναι πολύ δυνατό. Και έτσι βάλω ένα μέρος ξύδι και ένα μέρος νερό. Ωραία. Πάμε να φάμε Θα προχωρούμε. και να επανέλθω. Έχω στραγγίσει, Λίζα. Στραγγίσασαι και τώρα θα τα βάλω στα δοχεία μου. Αρχίζουμε και το μεγάλο. Έχει γεμίσει. Έχει γεμίσει το. Αν είχαμε κανένα βήμα το φιλό, είχαμε δώσει πάνω. Να φέρουμε κανένα σαβέλια. Δηλαδή στρέφω πολλά. Παλαιότερα, φίλες μου και φίλοι μου, γέμιζα τα δοχεία μου με το κουτρούβι ή το καπάρι ή τώρα τα κουράκια και έβαζα νερό. Μετά μετρούσες αυτό το νερό, το έριχνες μέσα σε ογκομετρικό δοχείο για να δεις πόσον ήταν και έφτιαχνες διάλειμμα με 1/1. 1/1 ξύδι με νερό. Ναι. Τώρα γεμίζω Το μισό με... τη μισή μπουκάλα περίπου. Έβαλες σε λίγο παραπάνω. Και εσύ, Μιχάλη, που πάνω κάτω. Ναι. Και συμπληρώνεις με νερό. Συμπληρώνω με νερό. Τώρα να δεις, να πάει πάνω το νερό. Πιο ευκολία, δεν θέλεις πολλούς υπολογισμούς. Ναι. Βάλω και το σακουλάκι μου έτσι για να μου διατηρηθεί πράσινο από πάνω. Την κλείνω πολύ καλά και γίνεται τούτο. Αναμειγνύεται. Μάλιστα. Με τον ίδιο τρόπο λοιπόν πάμε και με το μεγάλο. Ακριβώς. Θα βάλουμε ξύδι Θα μέχρι το βάλουμε μισό. ξύδι, θα υπολογίσω Τώρα, μετά μες στο στη μισό. μέση. Έτσι στα χαροπλαστική, Μιχάλη μου, μπορεί να παίξει. Εντάξει, μέχρι τζάμε. Ω, τσάμε. Μπαίνει ο ζάμε. Ρίχνουμε και το υπόλοιπο με ξύδι. Με νερό. Με νερό, συγγνώμη, με νερό. Εντάξει. Τελευταίως έτσι τα κάνω και είναι Ευκολία. ευκολία. Δεν θέλετε πολλές μέτρες. Μισό ξύδι, μισό νερό. Όπως είναι, με να τα γύρετε πίσω ξανά και να τα μετρήσετε με τίποτα. Μια χαρά. Κλείστο. Τελείωμε, να κλείσει καλά. Κλείστο καλά. Και ένιωσε να με ανακατωθεί. Μια χαρά. Ωραία. Και θα πάνε στο φούρνο τώρα. Θα πάνε μετά από 2-3 μέρες θα τρώγονται. Θα τραβήξουν, Αρχίσουμε θα είναι να τρώμε. έτοιμα για τις σαλαντίτσες μας. Ωραία. Αυτό, φίλοι μου, είναι πολύ απλό. Βγείτε στους κάμπους. Έναν περίπατο, στα πρωινό ή απόγευμα, να είναι καθαρά τα μαζί. με γάντια καλύτερα, με καλά παπούτσια Και μια μπαστούνα και μια μπαστούνα για τα βέβαια. φίδια. Μήπως έχει καμιά νοχιά γκριμένη. Βέβαια. Εγώ δεν πάω βέβαια. Εγώ θα μείνω στην κατασκευή. Ναι. Προτιμώ. Και στο φαΐ. Και στο φαΐ. Εδώ τώρα έχουμε τώρα έκτακτη. Εν τούτες οι καλά μου που ευκάλα, Ναι. που είναι πολλά καλές. Άτσι. Ωραία. Πάνε για αποθήκευση, να το χρησιμοποιήσουμε σύντομα. Φτιάξτε τα κι εσείς φίλοι και φίλες. Απολαύσετε τα Γράψτε μας τα σχόλια σας. Γραφτείτε και στο κανάλι μας. και να είστε καλά. Και να είστε καλά. Υγεία. Να δημιουργούμε. Θερμά σας ευχαριστούμε που παρακολουθείτε και προωθείτε τα βίντεο μας. Θερμές ευχές σε όλους σας.